η γνώση είναι κάτι ζωντανό. Τη μεταφέρεις και ο άλλος διαλέγει πώς θα την χρησιμοποιήσει. Και ας μην με συμφέρει, εγώ θα σου το πω ότι ένα πτυχίο και ένα μεταπτυχιακό ή ακόμα και ένα διδακτορικό από μόνα τους δεν λένε απαραίτητα πολλά πράγματα. Δεν μπορείς να πετύχεις με όλους. Δεν γίνεται, είναι φύση αδύνατο. Οι καλύτεροι προπονητές δεν έχουν πετύχει με όλους. Δεν γίνεται να ταιριάξουν όλοι με όλους. Θεωρώ ότι αυτό είναι πρακτικά αδύνατο. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Base Training On Air. Το νέο εγχείρημα της Base Training, το οποίο θα στεγάζεται εδώ στην νέα έδρα της σχολής, στην Δάφνη. Το project αυτό θα αποτελείται από μια σειρά επεισοδίων podcast, τα οποία ως βασικό θέμα συζήτησης θα έχουν τι άλλο, το fitness, το οποίο θα γνωρίσουμε ακόμα περισσότερο μέσα από την οπτική γωνία ενός αθλητή, επαγγελματία και μη, ενός καθηγητή, ενός ερευνητή, ενός διατροφολόγου, ενός δασκάλου και πολλές άλλες ειδικότητες που θα μάθετε στην πορεία. Είμαι ο Άρης Φιδανάκης και θα είμαι ένας από τους οικοδεσπότες αυτού εδώ του podcast. Υπήρξα φοιτητής της Base Training το 2018 και τον τελευταίο έναν χρόνο είμαι στέλεχος της ομάδας της Base Training στο κομμάτι της διοίκησης. Πρώτος καλεσμένος αυτής της εκπομπής θα είναι ένας βασικός πυλώνας και ένας από τους πιο παλιούς καθηγητές της σχολής, τον οποίο είχα και εγώ τη χαρά και την τιμή να έχω ως καθηγητή το 2018. Ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει τη γνώση και να την μεταλαμπεδεύει σε άλλους, και ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά, τουλάχιστον όσοι γνωρίζω, οι οποίοι έχουν περάσει από αυτήν εδώ τη σχολή, μόνο τα καλύτερα λόγια έχουν να πούνε για αυτόν. Ας αποδεχτούμε κάπου εδώ και να γνωρίσουμε ακόμα περισσότερο μέσω αυτής της εκπομπής τον κύριο Αλέξανδρο Λαδά. Γεια σου Άρη. Μεγάλη χαρά βέβαια να βλέπεις παλιούς μαθητές να είναι καταξιωμένοι στην άλφη και τόσο πετυχημένοι και να μπορείς να συνεργάζεσαι μαζί τους με μεγάλη αρμονία και μεγάλη αποδοτικότητα στον χώρο. Ευχαριστώ εγώ που με κάλεσες. Να είσαι καλά, φίλτατε Αλέξανδρε. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος κατά κόρον ασχολείσαι με την έρευνα όλα αυτά τα χρόνια. Καταρχήν θέλω να ξεκινήσουμε γνωρίζοντάς σε λίγο περισσότερο, γιατί σίγουρα, εντάξει, εγώ ξέρω αρκετά πράγματα για σένα, αλλά κάποιοι άνθρωποι εκεί έξω δεν γνωρίζουν από πού ξεκίνησες και πώς έφτασες στο σήμερα, ποιος είσαι. Οπότε θέλω να μας πεις εντάχει κάποια πράγματα για εσένα και πώς ήρθες σε επαφή με αυτόν τον όμορφο κόσμο και πώς έφτασες σε ένα σημείο πλέον να έχει γίνει ένας τρόπος ζωής και να βιοπορίζεσαι από αυτόν τον τρόπο ζωής, το fitness γενικότερα, μέσα από διάφορες ασχολίες. Κοίταξε, θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα, θα ξεκινήσω αυτό που είπες πρώτο. Δεν θα συμφωνήσω απόλυτα ότι ασχολούμαι κατά κόρον με την έρευνα. Η έρευνα είναι ένα κομμάτι που μου αρέσει και με ενδιαφέρει πολύ, αλλά είναι ένα από τα κομμάτια που ασχολούμαι και ίσως όχι το μεγαλύτερο. Θα συνεχίσω απαντώντας σου στην επόμενη σου ερώτηση. Ξεκίνησα να ασχολούμαι με το χώρο εκπληρώνοντας ένα παιδικό μόνος. Είχα αποφασίσει ότι θα ασχοληθώ με το ΤΕΦΑ συγκεκριμένα, με την αθλητική επιστήμη, από την ηλικία των 12 ετών. Όταν τελείωνα το δημοτικό, είχα αποφασίσει ότι θα πάω σε αυτόν τον χώρο. Παλιά λοιπόν, όπως κατάλαβες. 10-12 δεν γνωρίζαμε καν τι είναι το ΤΕΦΑ εμείς. Δεν νομίζω να ζούσες κιόλας, αλλά δεν λέω κάνω θέμα, γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Λοιπόν, σκέψου ότι τότε αποφάσισαμε τι ήθελα να ασχοληθώ επαγγελματικά. Πέρασα μετά από Πανελλήνιες στο ΤΕΦΑ των Σερών, είχα ασχοληθεί λίγο αθλητικά με το μπάσκετ, μέχρι γάμα εθνική, αλλά κυρίως για χόμπι για μένα. ΤΕΦΑ λοιπόν στις Σέρρες 4 χρόνια. Τελείωσα με μεγάλη μου χαρά. ΤΕΦΑ γύρισα στη γενέτειρά μου στον Πειραιά, που ακόμα εκεί βρίσκομαι, και άρχισα να ασχολούμαι επαγγελματικά με το fitness. Όπως και στους περισσότερους του χώρου, η πρώτη με ενασχόληση ήταν το γυμναστήριο, που είναι ένας αγαπημένος χώρος. Σαν instructor, προπονητής. Σε όλες τις θέσεις του γυμναστήριου. Δηλαδή και στα βάρη και σε ομαδικά μαθήματα. Δεν τα κατάφερνα πολύ στα χορευτικά, οπότε ήμουν στα πιο δυναμικά. Ήσουν στην εποχή που ήταν στην ακμή του το Zumba και το aerobic και όλα αυτά. Το aerobic ήταν πάρα πολύ δυνατό, και το step και το dance aerobic εκείνη την εποχή, αλλά όπως καταλαβαίνεις, οι δικές μου δυνατότητες ήταν περιορισμένες σε αυτόν τον τομέα, οπότε ασχολήθηκα με πιο δυναμικά πράγματα. Αλλά πέρασα από όλες τις θέσεις του γυμναστηρίου και ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Και από καλά γυμναστήρια και από γυμναστήρια που ήταν περισσότερο του σειρμού, όπως λέμε. Έτσι. Και ξεκίνησα να ασχολούμαι με ένα κομμάτι που τελικά αποδείχθηκε το αγαπημένο μου, με την διδασκαλία στον χώρο του fitness σε σχολές από το 2003.
Μετά, όταν το ανακάλυψες αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, όταν το ανακάλυψες αυτό, συνέχισες ωστόσο να εργάζεσαι σε χώρους γυμναστηρίων, σαν instructor, σαν personal trainer, group trainer κτλ. Ή κατευθείαν έριξες μαύρη πέτρα πίσω στα γυμναστήρια και είπες ότι αυτό είναι, με αυτό θα πορευτώ από εδώ και προς το εξής? Δεν θα το έκανα, γιατί καταρχήν θα το βρίσκα πολύ μονότονο να κάνω ένα μόνο πράγμα. Και δεύτερον, και οικονομικά με βοηθούσε πάρα πολύ. Οπότε το γυμναστήριο δεν το άφησα ποτέ. Όπως και το personal δεν το έχω αφήσει. Ακόμα ασχολούμαι με το personal πάρα πολύ ενεργά. Είναι το βασικό στοιχείο βιοπορισμού μου. Το χρησιμοποιώ δηλαδή ακόμα. Απλά η διδασκαλία είναι ένας τρόπος για μένα να μπορέσω να γνωρίσω πολύ κόσμο που ασχολείται με το αντικείμενο και του αρέσει, και να μπορέσω να έρθω σε επαφή με παιδιά που τους αρέσει το fitness και να τους μεταδώσω πράγματα που μένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν διαδικασία. Η διαδικασία του να νιώθεις ότι χτίζεις κάποιον, μεταλαμπαδεύεις γνώσεις και χτίζεις κάποιον άνθρωπο ο οποίος θα μεταλαμπαδεύσει μετέπειτα αυτές τις γνώσεις. Το οποίο είναι και δύσκολο. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν θα διάλεγα το ρήμα χτίζω. Θα έλεγα μοιράζομαι, γιατί η γνώση είναι κάτι ζωντανό. Τη μεταφέρεις και ο άλλος διαλέγει πώς θα την χρησιμοποιήσει. Τώρα κοίταξε, θα σε διακόψω εντελώς σε αυτό, γιατί μου δίνεις βήματα να κάνω αναφορά σε κάποια άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, στις μέρες μας η γνώση είναι κάτι το οποίο βρίσκεις απλόχερα παντού. Δεν είναι όπως τα δικά σου χρόνια εκείνα που έπρεπε να βρεις κάποιο περιοδικό συγκεκριμένο για να πάρεις κάποιες πληροφορίες, οι οποίες ήταν ελλειπείς προφανώς. Τώρα πλέον βρίσκεις όλες αυτές τις πληροφορίες μέσα από το ίδιο στο κινητό. Εγκυκλοπαίδειες ολόκληρες, έρευνες, μετααναλύσεις, τα πάντα. Θεωρείς ότι όλη αυτή η τεχνολογία και όλο αυτό το τεράστιο εργαλείο που έχουμε στα χέρια μας όλοι, σε κάθε σπίτι, έχει βοηθήσει τον χώρο το δικό σου της διδασκαλίας, ή τον έχει υποβιβάσει από την έννοια? Ποια έννοια? Από την έννοια ότι, από την πλευρά ότι ότι δημιουργούνται ακόμα περισσότεροι άνθρωποι εκεί έξω που βάζουν τον τίτλο πάνω από το κεφάλι τους των δασκάλων. Ο τίτλος δεν σε πειράζει ποτέ. Εγώ θα σου πω ότι, όπως και στο δικό μας αντικείμενο, έτσι και σε όλα, και η ταχύτητα και ο όγκος πληροφορίας έχει λίγο διτή χρήση. Δηλαδή, έχει δύο πράγματα που μπορεί να κάνει. Το ένα είναι ότι όντως έχεις πολύ μεγαλύτερη προσβασιμότητα και σε όγκο πληροφοριών και σε ποικιλία. Το θέμα είναι ότι ο μεγάλος όγκος πληροφοριών δεν είναι απαραίτητα καλός. Πρέπει πάντοτε να μπεις στη διαδικασία να αξιολογήσεις την πηγή σου και να μπορείς να καταλάβεις τι είναι αυτό που διαβάζεις. Αυτό είναι ένας τομέας που ένας δάσκαλος μπορεί να σε βοηθήσει πολύ. Το να υπάρχουν πολλοί δάσκαλοι δεν είναι κακό. Εγώ θα σου πω ότι το μεταπτυχιακό μου πάνω στο Sport Science το έκανα σχετικά πρόσφατα. Δεν είναι πολλά χρόνια πριν. Όπου εκεί μπήκα και λίγο περισσότερο στην έρευνα που μου είπες πριν. Αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα να καταλάβω ότι ακόμα και σε υψηλό επίπεδο δάσκαλοι υπάρχουν πάρα πολλοί. Εσύ, ως αποδέκτης της γνώσης, πρέπει να μπεις στη διαδικασία να τους αξιολογήσεις και να δεις τι γίνεται. Όσο περισσότεροι δάσκαλοι υπάρχουν, τόσο μεγαλύτερη είναι η ευκαιρία να μπορέσουν να ξεχωρίσουν οι πιο καλοί. Το ίδιο θεωρώ ότι συμβαίνει σε οποιοδήποτε επαγγελματικό χώρο, όχι μόνο στη διδασκαλία. Όπως και στο χώρο του personal, παράδειγμα. Πάρα πολλές φορές με έχουν ερωτήσει, μα με τόσους personal trainers που βγαίνουν ή που είναι αυτοαποκαλούμενοι, πώς αισθάνεσαι? Είναι όλοι καλοδεχούμενοι στο χώρο. Ο καθένας θα δώσει τα διεπιστευτήριά του και αν μπορέσει να μείνει, θα μείνει. Αλλά θα κάνει τους καλούς να μπορέσουν να ξεχωρίσουν λίγο πιο εύκολα. Αυτό ήταν και μια κουβέντα που μου είχε πει ο Πάνος παλιότερα, ότι μέσα σε μια θάλασσα από personal trainers, αυτός που θα ασχοληθεί λίγο παραπάνω θα ξεχωρίσει. Γιατί γίνεται χαμός. Το ίδιο θεωρώ ότι γίνεται και με τους αυτοαποκαλούμενους πλέον δασκάλους εκεί έξω, οι οποίοι πολλοί κόσμος δυστυχώς δεν κοιτάζει το βιογραφικό του καθενός και δεν ξέρει το τι γνώσεις είναι, και αυτό ήταν και η επόμενη ερώτηση που θέλω να σου κάνω. Το αν μπορεί κάποιος, πλέον εφόσον έχουμε όλη αυτή την πληθώρα πληροφοριών και γνώσεων και επιλογών στο να διαλέξουμε δασκάλους και καθηγητές, πώς μπορεί κάποιος, ο μέσος άνθρωπος, ο μέσος αθλούμενος, να φιλτράρει και να πει ότι αυτός όντως είναι καλός και αυτός δεν είναι. Γιατί ο ένας τα λέει, αυτός που δεν είναι όμως τα λέει πολύ καλά και με πείθει, και τον άλλο δεν το γνωρίζω γιατί πολύ απλά ίσως να μην έχει τόση πρόσβαση στα social media και να μην το διαφημίζει τόσο πολύ προς τα έξω. Κοίταξε, καλός κακός, η πρώτη εικόνα που έχεις από κάποιον, αν θα μιλήσουμε για το κομμάτι της διδασκαλίας, όταν θα προσπαθείς να το γνωρίσεις, είναι το βιογραφικό του. Όπου εκεί θα δεις πράγματα, αλλά
Και ας μην με συμφέρει, εγώ θα σου το πω ότι ένα πτυχίο και ένα μεταπτυχιακό ή ακόμα και ένα διδακτορικό από μόνα τους δεν λένε απαραίτητα πολλά πράγματα. Όπως και ένας τίτλος. Όλα αποδεικνύονται καλώς ή κακώς στην πράξη. Ένας άνθρωπος με πολύ καλό επίπεδο γνώσεων δεν είναι απαραίτητα και ένας καλός δάσκαλος. Όπως ένας δάσκαλος δεν έχει απαραίτητα ένα τεράστιο επίπεδο γνώσεων. Και τι θέλω να πω με αυτό? Ότι στη διδασκαλία παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το πώς θα μπορέσεις να προσεγγίσεις τους μαθητές σου και πώς θα μπορέσεις να τους κάνεις να ενδιαφερθούν για αυτό που λες. Μεταδοτικότητα. Μπορείς να έχεις πάρα πολύ καλό επίπεδο γνώσεων και να μην μπορείς να το καταφέρεις αυτό. Θα είσαι καλός σε ένα πολύ διαφορετικό τομέα. Στην έρευνα, παράδειγμα που με ρώτησες, δεν χρειάζεται απαραίτητα να έχεις μεταδοτικότητα. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που είναι όχι απλά καλοί, εξαιρετικοί στην έρευνα, εξαιρετικοί επιστήμονες, αλλά δεν είναι καλοί στη διδασκαλία. Δεν είναι κακό, συμβαίνει. Δεν μπορούμε να είμαστε όλοι καλοί σε όλα. Αυτό ακριβώς θα έλεγα τώρα. Οπότε, εσένα αυτό που σε έχει κερδίσει στην ουσία δεν είναι τόσο πολύ η έρευνα που είχα εγώ κατά νου, αλλά η διδασκαλία όντως. Μ' αρέσει η έρευνα, αλλά το βασικό που θα σου έλεγα ότι μου αρέσει πιο πολύ είναι η διδασκαλία. Αν θα μου λες να διαλέξεις ένα κομμάτι ή να τα ιεραρχήσω και να τα βάλω σε σειρά, θα έβαζα πρώτα τη διδασκαλία, μετά το personal, την προπονητική και σε τρίτο κομμάτι την έρευνα. Και αν σε έβαζα να σταματήσεις σε κάποιο από αυτά, ακόμα και στην έρευνα, να σταματήσεις να ψάχνεις, θεωρείς ότι θα λειτουργούσε? Αν με έβαζα να σταματήσω σε κάποια αυτά, δεν θα σου μιλούσα. Στο λέω απλά, γιατί δεν θεωρώ ότι αυτοί οι τρεις τομείς, για μένα τουλάχιστον, είναι αυτόνομοι. Ο ένας τροφοδοτεί τον άλλον. Αν θα σταματήσω να ασχολούμαι με την έρευνα, δεν θα μπορώ να είμαι τόσο καλός διδακτικά. Αν σταματήσω το personal, δεν θα έχω τα λεφτά να ζήσω, οπότε δεν θα είμαι καλός, αλλά δεν υπόλοιπα. Αλλά πέρα από την πλάκα, θα σου πω ότι είναι και ένα κομμάτι που μου αρέσει πολύ. Δηλαδή, στην προπόνηση στο ένας με έναν, μπορείς να δώσεις πολλά πράγματα. Οπότε είναι ένα κομμάτι που μου αρέσει. Ξεκάθαρα. Δεν σε έχει κουράσει κάποιο από όλα αυτά? Συνολικά, πόσα χρόνια, πόσο έχει διαρκέσει έως τώρα, πόσα είναι τα χρόνια εμπειρία σου μέχρι τώρα, από τότε που μπήκες επαγγελματικά στον χώρο του fitness? Με το personal ασχολούμαι 26 χρόνια. Με την διδασκαλία 22. Και με την έρευνα ασχολούμαι λίγο πιο έντονα τα τελευταία 8 χρόνια. Την έρευνα, ας την αφήσουμε μιας και είναι η πιο φρέσκια. Τα άλλα δύο, δεν υπάρχει κορεσμό σε κάποια από τα άλλα δύο? Γιατί 20 φεύγα και 20 κάτι χρόνια δεν είναι και λίγο. Δεν είναι λίγο, σίγουρα δεν είναι λίγο. Απλά θα σου πω ότι το γεγονός ότι αλλάζω συχνά ανθρώπους με τους οποίους συναναστρέφομαι επαγγελματικά και δεν μιλάω για τους άμεσους συνεργάτες, όπως παράδειγμα τον Πάνο που συνεργαζόμαστε τώρα 16 χρόνια, που δεν είναι και αυτά λίγα. Ναι. Αλλά οι μαθητές αλλάζουν συνεχώς. Οπότε αυτό δίνει μια άλλη δυναμική στο αντικείμενο. Το κάνει λίγο πιο ζωντανό, πιο εξελίξιμο και διαφορετικό κάθε φορά. Με αποτέλεσμα να μην μπορείς να βαρεθείς τόσο. Το ακούω πάρα πολύ αυτό που μου λες, γιατί είμαι άνθρωπος που βαριέται εύκολα. Είχα το δικό μου γυμναστήριο, είχα το δικό μου χώρο. Δεν είμαι καλός επιχειρηματίας. Το βαρέθηκα να είμαι στον ίδιο χώρο 10 χρόνια. Ειλικρινέστατη δήλωση αυτή. Ναι, στο είπα, δεν μπορούμε να είμαστε όλοι καλοί σε όλα. Και πολύ όριμη σκέψη, γιατί για κάποιους, όταν είσαι ιδιοκτήτης ενός χώρου, δεν είναι και εύκολο να παραδεχτείς ότι δεν είμαι εγώ γι' αυτό τελικά. Δεν κάνω εγώ γι' αυτό, ας το αφήσω να ασχοληθώ με αυτό που μπορώ. Εμένα μου ήταν πολύ εύκολο. Μου πήρε βέβαια 10 χρόνια να το καταλάβω. Γιατί δεν έπρεπε να το καταλάβω, να το αποφασίσω κιόλας και να το ζυγίσω και να δω ότι μπορώ να το κάνω. Θεωρείς ότι είχες έναν δικό σου χώρο. Το οποίο είναι και εύλογο, για τουλάχιστον για μένα που το βλέπω και από την πλευρά του προπονητή. Είναι πολύ ευχάριστο, και δεν έχω δικό μου χώρο, είναι πάρα πολύ ευχάριστο να σκέφτεσαι ότι κάποια στιγμή θέλεις να ανοίξεις ένα δικό σου χώρο. Εγώ δεν έχω αυτή τη στιγμή. Θεωρείς ότι ήταν κάτι το οποίο σε πήγαινε πίσω, σε κούραζε πολύ περισσότερο, σε άγχωνε, γενικά σε βάραινε όλο αυτό περισσότερο, πέρα από το κομμάτι το οικονομικό και τις απολαβές και το τι σου πρόσφερε όλο αυτό? Θα σου απαντήσω ως εξής και ελπίζω ότι θα σε καλύψω. Ότι αν μου έλεγες τώρα, αν μπορούσες να γυρίσεις πίσω στον χρόνο, θα το ξανά κάνεις? Θα το ξανά έκανα σίγουρα. Για τις εμπειρίες? Για όλο το κομμάτι. Είναι σύνολο. Μου έδωσε να πάρω πράγματα, και δεν μιλάω για το οικονομικό κομμάτι που δεν πήγε άσχημα, αλλά μου έδωσε να πάρω πράγματα σε γνώσεις, σε διαχείριση καταστάσεων, στο να μπορώ να ξέρω πώς είναι να έχεις ένα δικό σου χώρο και να μην το έχω αποθυμένο. Που είναι και αυτό πολύ βασικό. Ναι. Ήταν ένα όνειρό μου και εμένα το να έχω ένα δικό μου χώρο.
Γιατί δεν στο κρύβω ότι όπως εσύ ξεκίνησες και μου λες τώρα ότι εγώ δεν έχω ένα δικό μου χώρο, ότι το είχα κι εγώ σαν λίγο άχτη. Γιατί να μην έχω ένα δικό μου χώρο και να μπορώ να κάνω τα πράγματα όπως εγώ θέλω. Οπότε το έκανα το βήμα, το δοκίμασα, δεν ήταν άσχημο, αλλά σε ένα σημείο με μπούκωσε και δεν ήθελα να το έχω άλλο. Οπότε αποφάσισα ότι σε αυτό που δεν είμαι καλός, ας μην παραμείνω με το ζόρι. Και δεν σου πέρασε ποτέ η σκέψη ότι. Γιατί ξέρω ότι και μέχρι προσφάτως έκανες ακόμα σπουδές. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν σταματάει. Δεν μπήκες ποτέ στη σκέψη ότι ξέρεις τι έχουν περάσει τα χρόνια. Μωρέ, άστο. Τι να συνεχίσω να αλλάζω καταστάσεις και να ξεβολεύομαι. Γιατί όταν βολεύεσαι με κάτι δεν είναι και εύκολο να ξεβολεύεσαι από ένα σημείο το οποίο σου προσφέρει και τα προστοζήν και σε πολύ καλύτερο βαθμό. Δεν είναι και εύκολο να το ρισκάρεις να πεις θα κάνω μια αλλαγή. Η οποία δεν θα είναι αλλαγή τελείως. Στροφή καριέρας που λέμε, απλά θα ασχοληθείς με ένα άλλο παρακλάδι αυτού εδώ του κόσμου που λέγεται fitness. Δεν διαφωνώ με αυτό που μου λες, αλλά είμαι λίγο της νοοτροπίας ότι αν θέλεις να παραμείνεις δημιουργικός, πρέπει κάποιες στιγμές να ξεβολεύεσαι λίγο. Είπες παράδειγμα ότι μέχρι πρόσφατα έκανα σπουδές, δεν είναι μέχρι πρόσφατα, θα συνεχίζω. Δηλαδή τώρα σχεδιάζω να κάνω και ένα διδακτορικό. Αν μου πεις μήπως είναι λίγο αργά. Μπορεί για κάποιον να είναι. Εντάξει. Εγώ θεωρώ ότι για μένα δεν είναι. Έχω τον χρόνο ακόμα, πιστεύω ότι τώρα θα επιζήσω κάποια χρόνια ακόμα. Άλλη πάσα πάνω σε αυτό. Ο χώρος μας σίγουρα εντάξει, θέλει γνώσεις. Θεωρείς ότι κάποιος πρέπει να επαναπαύεται σε αυτά που έχει διαβάσει πριν κάποια χρόνια. Έχει μελετήσει κάποια πράγματα. Θεωρεί ότι έχει κάποιες γνώσεις, γνωρίζει αρκετά πράγματα και με αυτά πορεύεται. Πρέπει να επαναπαυτεί σε αυτές τις γνώσεις που έχει συλλέξει μέχρι ένα έτος ή πρέπει διαρκώς να μελετάει, να ενημερώνεται, να αλλάζει πράγματα τα οποία έχει ως δεδομένα. Εσύ που διαβάζεις αρκετά και ασχολείσαι με το κομμάτι της έρευνας και των σπουδών κτλ. Σίγουρα δεν κάθεσαι καμία ησυχία. Θεωρείς όμως ότι η νοοτροπία, η δικιά σου ή ο τρόπος ο οποίος έχεις πορευτεί ως τώρα και συνεχίζεις, γιατί μας είπες τώρα για διδακτορικό, θεωρείς ότι είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το ακολουθήσουν όλοι αν θέλουν να ξεχωρίσουν σε αυτό το χώρο ή τουλάχιστον αν όχι να ξεχωρίσουν να καταφέρουν να γίνουν αρκετά καλύτεροι. Η απάντηση είναι μία, ξεκάθαρη και σαφής. Εξαρτάται. Εξαρτάται τι θέλει να κάνει ο καθένας. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Το πώς θα μπορέσει να πορευτεί για να είναι χαρούμενος καταρχήν, γιατί αν δεν είσαι χαρούμενος, δεν νομίζω ότι μπορείς να είσαι επιτυχημένος. Όσο καλά και να έχεις πάει στη δουλειά σου, αν δεν είσαι χαρούμενος στο τέλος της ημέρας, τι να το κάνεις. Ναι, ισχύει απόλυτα. Άρα λοιπόν πρέπει να είσαι χαρούμενος. Θα πρέπει να βρεις αυτό που σε κάνει χαρούμενο και να το ακολουθήσεις. Αν το να κάνεις ένα συγκεκριμένο κομμάτι στην άσκηση σε κάνει χαρούμενο, δηλαδή είσαι ένας άνθρωπος παράδειγμα που ασχολείται με τη ζούμπα, που είναι ένα κομμάτι της άσκησης. Το φέρνω σαν παράδειγμα γιατί είναι κάτι που εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, το ακούω. Έτσι. Έχω όμως κάμποσους φίλους και φίλες που ασχολούνται. Αυτό λοιπόν θέλει μια ενασχόληση, θέλει μια τριβή, αλλά δεν χρειάζεται απαραίτητα σπουδές για να πας πολύ πιο μακριά σε γνώσεις. Θέλει μια καλύτερη πρακτική τριβή, να ψάξεις τις μουσικές σου, να ψάξεις τις χορογραφίες, να δημιουργήσεις. Είναι διαφορετικά πράγματα. Η δημιουργία υπάρχει σε όλα τα επίπεδα. Απλά είναι διαφορετική. Και στο λέω γιατί με ρώτησες για το αν πρέπει να σπουδάσει, να διαβάσει κάποιος. Εξαρτάται τι θέλει να κάνει. Ας μιλήσουμε συγκεκριμένα για τους personal trainer. Έχουμε αρκετούς personal trainers εκεί έξω. Για να ξεχωρίσει κάποιος, πρέπει να διαβάσει παραπάνω, πρέπει να ασχοληθεί παραπάνω, πρέπει να κάνει περισσότερες σπουδές ή οι βάσεις που θα έχει πάρει από κάπου, από οπουδήποτε, είναι αρκετές για να καλύψει την καριέρα του, την πορεία του και να μπορεί να είναι ανταγωνιστικός και έξω. Ξέρω ότι θα ακουστώ λίγο βαρετός και επαναλαμβανόμενος, αλλά θα σου πω πάλι εξαρτάται. Δηλαδή το αν θα ξεχωρίσει έχει να κάνει και με τον τομέα, με τον χώρο στον οποίο προσπαθεί να ξεχωρίσει το personal. Δηλαδή, ποιο είναι το target group σου. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να έχουν 20-40 online μαθήματα, όπου έχουν μια μικρότερη χρονική διάρκεια για να μπορέσουν να τα βάλουμε στη μέρα. Όπου από εκεί θα βγάλουν προς το ζήν τους. Οι άνθρωποι αυτοί ξεχωρίζουν σε αυτόν τον χώρο. Υπάρχουν άνθρωποι που θα πάνε σε 2 μαθήματα τη μέρα, γιατί θα πρέπει να αφιερώσουν πάρα πολλές ώρες σε αυτά τα μαθήματα.
υπάρχουν άνθρωποι που θα ασχοληθούν με το κομμάτι της αποκατάστασης. Άρα θα έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο target group. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν περισσότερο με το αισθητικό κομμάτι. Το αισθητικό κομμάτι της άσκησης δεν πρέπει να υποτιμηθεί, γιατί είναι ένας πολύ καλός τρόπος να φέρεις ανθρώπους στην άσκηση. Γιατί καλά είναι να λέμε για την έρευνα, για το κομμάτι της υγείας. Γιατί κακά τα ψέματα, η έρευνα με το αισθητικό κομμάτι της άσκησης ασχολείται τα τελευταία χρόνια. Τα προηγούμενα χρόνια η έρευνα ασχολούνταν σχεδόν αποκλειστικά με το κομμάτι της προαγωγής της υγείας και της επίδοσης. Με το αισθητικό κομμάτι ασχολήθηκε πρόσφατα. Άρα λοιπόν ήταν λίγο υποτιμημένο και σου έλεγε ότι θα ασχοληθώ εγώ με το πώς θα γραμμώσει αυτός ή πώς θα κάνει υπερτροφία αυτός, με το πώς θα γίνει πιο ωραία αυτή. Όχι, ασχολούμαι με το ερευνητικό κομμάτι, με το πιο επιστημονικό. Αν γίνουμε λίγο πιο ιδεαλιστές και πούμε ότι θέλουμε απλά να φέρουμε τον κόσμο στην άσκηση για να βελτιώσει την υγεία του. Και ρεαλιστές θα έλεγα, γιατί πλέον είναι μεγαλύτερο το ποσοστό του κόσμου που πλησιάζει τους χώρους, τα γυμναστήρια, γι' αυτό το λόγο. Ναι, κοίταξε. Η αλήθεια είναι ότι αν θα ρωτήσεις κάποιον γιατί κάνεις άσκηση, θα σου πει γιατί θέλω να βελτιώσω την υγεία μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει έρθει αυτό. Ναι. Έτσι, ας είμαστε ειλικρινείς. Πλησιάζει το καλοκαίρι. Το αισθητικό αποτέλεσμα είναι ένα πολύ καλό δόλωμα για εμάς τους ιδεαλιστές, παράδειγμα, που θέλουμε να φέρουμε τον κόσμο στην άσκηση για την υγεία του για να έρθει. Και δεν είναι καθόλου υποτιμητικό να το κάνει κάποιος για αισθητικούς λόγους. Μια χαρά είναι. Όχι, ξεκάθαρα, γιατί ούτως ή άλλως το ένα θα φέρει και το άλλο. Ούτως ή άλλως με το να γυμναστείς για λόγους αισθητικούς, σίγουρα αυτό θα προάγει και την υγεία, δεν το συζητάμε. Ασχέτως ότι αυτό δεν το επιδίωκε σε πρώτο. Ακριβώς, έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος λοιπόν να φέρεις κόσμο στην άσκηση. Με ρώτησες πριν αν θα πρέπει ένας άνθρωπος που ασχολείται με το personal να ασχοληθεί περισσότερο με το διάβασμα, με την έρευνα, με το να ενημερώνεται. Αντίστοιχα, θα μπορούσα να με ρωτήσει αν πρέπει να ασχολείται με το σώμα του. Γιατί πόσο εύκολα κάποιος θα διαλέξει για trainer κάποιον που δεν είναι σε καλή κατάσταση σωματικά, όσο άδικο και αν ακουστεί. Γιατί μπορεί να έχεις και το know-how και τις γνώσεις και όλο το υπόβαθρο, να κάνεις πολύ καλή δουλειά, αλλά εσύ να μην θέλεις να κάνεις γυμναστική. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα σου δεν θα είναι σε πολύ καλή κατάσταση αισθητικά. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορείς να κάνεις προπόνηση σε κάποιον. Όχι βέβαια. Παρ' όλα αυτά μπορεί να μην σε διαλέξει κάποιος. Βλέπεις λοιπόν ότι είναι πολυπαραγωγικό το αντικείμενο. Ακόμα και στο πώς θα σε επιλέξει κάποιος, και έχει να κάνει πάρα πολύ με το κομμάτι του κόσμου που θες να απευθυνθείς. Ναι, καλός ή κακός δεν θα ταιριάξουμε όλοι με όλους. Αυτό το έχουν καταφέρει ίσως μόνο οι τηγανιτές πατάτες. Καλά, αυτό σαφέστατα. Το personal, επειδή είσαι και ένας βετεράνος του χώρου, με την καλή έννοια. Επιμένεις αυτό και δεν το έχω κάνει θέμα ακόμα, θα το κάνω συνέχεια. Όλα αυτά τα χρόνια της ενασχόλησής σου με αυτόν τον χώρο, πώς έχει αλλάξει για σένα, πώς βλέπεις έτσι σαν παλιά καραβάνα το personal training στην Ελλάδα? Ποια είναι η εξέλιξή του από τα πρώτα χρόνια έως και σήμερα? Έχουν περάσει και 20 χρόνια. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ ιδιαίτερη ερώτηση και το έχω σκεφτεί και εγώ, και μάλιστα κάποιες φορές το έχω αναφέρει και σε μάθημα. Θα σου πω λοιπόν ότι όταν έκανα το πρώτο μου personal το 99, πριν 26 χρόνια λοιπόν, πάνω από το 1/4 του αιώνα, για να σου το πω. 30 χρόνια. Ακριβώς. Δεν τα λες και λίγα. Είχαμε λοιπόν το εξής, ότι τότε αυτός που θα έκανε personal ήταν αυτός που είχε κάποιο θέμα. Θα του λέγανε, καλά, γιατί φέρνεις κάποιον να κάνει στο σπίτι σου γυμναστική, τι, έχεις κάποιο πρόβλημα? Τώρα, κάποιος που μπορεί να κάνει personal, του είναι μπράβο που μπορείς να πληρώσεις κάποιον να σου κάνει personal στο σπίτι. Τώρα είναι πολύ πιο εύκολο να βρεθεί χώρος για το αντικείμενο. Τότε ήταν λίγο πιο μετρημένοι στα δάχτυλα αυτοί που έκαναν personal. Τώρα είναι κάτι πολύ πιο εύκολο αποδεκτό. Τώρα πλέον νομίζω έχουν βοηθήσει πάρα πολύ τα social media σε αυτό. Γιατί έχουμε γνωρίσει και έχουμε κατανοήσει ότι πλέον είναι ένα απόσπαστο κομμάτι εκατομμυρίων ανθρώπων και όχι κάτι το οποίο απλά θα μας το πει ένας γιατρός ή πρέπει να εμφανιστεί ένα πρόβλημα. Γιατί αυτή την νοοτροπία έχουμε μέχρι τα τελευταία χρόνια, υπήρχε μόνο αυτή η νοοτροπία. Θα πάω να γυμναστώ επειδή μου είπε ο γιατρός ότι έχω μια ψηλή τιμή κάπου στις σωματολογικές και θα πρέπει να κάνω αυτό. Ή επειδή χτύπησα το γόνατό μου κτλ. Θα πρέπει να χτύπησα τη μέση μου, θα πρέπει να κάνω γυμναστική να την ενδυναμώσω. Τώρα πλέον ο κόσμος μπαίνει πιο εύκολα στα γυμναστήρια, γιατί κατανοεί ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για την υγεία του και για το πώς θα
προλάβει καταστάσεις και προβλήματα τα οποία θα εμφανιστούν. Βέβαια, αυτό ξαναλέω, δεν είναι και ότι πιο εύκολο, από την άποψη ότι επειδή είναι και τόσο εύκολα προσβάσιμο, νομίζω ότι δεν μπορείς να διακρίνεις τόσο εύκολα ποιος θα σου κάνει καλή δουλειά, ποιος δεν θα σου κάνει καλή δουλειά, σε ποιον δίνεις όντως τα λεφτά σου και έχεις κάποιο καλό αντίκτυπο ή τα πετάς. Γιατί μέσα σε όλο αυτό δυστυχώς που έχει δημιουργηθεί, νομίζω ότι έχουν εμφανιστεί και άνθρωποι οι οποίοι θα έλεγα, ας μην χρησιμοποιήσω κάποια κακή λέξη, ιδιαίτερη λέξη, ας πω ότι δεν εκπροσωπούν και ιδιαίτερα καλά τον χώρο μας. Είναι απλά μια εύκολη λύση. Και αυτοί οι άνθρωποι νομίζω κάνουν κακό στο χώρο μας. Δεν νομίζω ότι βοηθάνε ιδιαίτερα. Βέβαια, ξαναλέω, προάγουν, φέρνουν κόσμο με τον τρόπο τους, αλλά μερικές φορές τον αποθαρρύνουν κιόλας. Κοίταξε, όπως σε όλους τους επαγγελματικούς χώρους, έτσι και στο δικό μας, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που μπορούν να κάνουν καλύτερα και κάποιοι λιγότερο καλά τη δουλειά τους. Mm-hmm. Έτσι. Αυτό δεν μπορείς να το αποφύγεις ποτέ. Σε οποιοδήποτε τομέα. Και σε ακόμα πιο μεγάλη σοβαρότητα, σαν μπορούσα να το πω έτσι, αντικείμενα όπως η ιατρική. Υπάρχουν γιατροί που κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους, υπάρχουν γιατροί που δεν κάνουν τόσο καλά τη δουλειά τους. Σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχει αυτό, δεν μπορείς να το αποφύγεις. Mm-hmm. Όσο μεγαλύτερο είναι το πλήθος των ανθρώπων που θα ασχοληθεί με ένα αντικείμενο, τόσο μεγαλύτερη είναι και η διακύμανση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πλέον ο κόσμος μπορεί να έχει και λίγο καλύτερο κριτήριο, γιατί όταν υπάρχει πολύ μεγάλη προσφορά στο personal σαν υπηρεσία, μπορεί και ο άλλος να δοκιμάσει και να δει. Και στο είπα, δεν θα ταιριάξουν όλοι με όλους. Εξαρτάται λίγο τι ζητάει και ο κάθε ασκούμενος. Σαφέστατα. Γιατί αυτό που εγώ θεωρώ ότι δεν είναι καλή προσέγγιση, μπορεί να είναι τελικά αυτό που χρειάζεται ο ασκούμενός μου. Να σου πω πολύ απλά ότι αν δομήσεις ένα τέλειο προπονητικό πρόγραμμα που δεν θα ταιριάξει τον ασκούμενό σου και το βαριέται ή βαριέται να κάνει μαζί σου προπόνηση γιατί δεν ταιριάζεται για κάποιο λόγο, όχι με σένα τώρα, μην το πάρεις προσωπικά, δεν θα μείνει. Και δεν θα έχει αποτέλεσμα. Και δεν θα έχει αποτέλεσμα, γιατί το μεγαλύτερο συστατικό επιτυχίας, αν θα θέλαμε να βρούμε στην άσκηση κάτι που να ξεχωρίζει, είναι η συνέπεια και η συνέχεια. Αν λοιπόν ένας άλλος άνθρωπος φτιάξει ένα μέτριο πρόγραμμα με λαθάκια, που να μην είναι τόσο τραγικά, ναι, και ταιριάξει τον άνθρωπο και περνάει καλά και το κάνει για μεγαλύτερο διάστημα, θα πάει πολύ καλύτερα. Άρα λοιπόν βλέπεις ότι υπάρχει μια μικρή σχετικότητα. Εγώ θεωρώ, για να το κολλήσω και λίγο με τα προηγούμενα που συζητήσαμε, ότι το μεγάλο πλήθος προσφοράς, δηλαδή το ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται πλέον το αντικείμενο και προσφέρουν την υπηρεσία, δεν είναι κακό. Mm-hmm. Βοηθάει και τον κόσμο που θέλει να αγοράσει την υπηρεσία να επιλέξει. Οπότε δεν το βλέπεις καθόλου βασικά αρνητικό το ότι είναι ένας κλάδος ο οποίος έχει μαζέψει πάρα πολύ κόσμο. Ξέρεις τι, θεωρώ ότι συμβαίνει κυκλικά σε πάρα πολλά αντικείμενα. Mm-hmm. Κανένα αντικείμενο σε τελική ανάλυση δεν έχει την απόλυτη ανάγκη των ανθρώπων που το υπηρετούν. Καλά, θα επιβιώσει. Ισχύει. Τώρα στο κομμάτι της έρευνας, στο οποίο δεν έχει και πολλά χρόνια που έχουμε μπει έτσι ενεργά στο κομμάτι της έρευνας και βλέπω όλο ένα και περισσότερους να ασχολούνται. Παλιότερα αυτούς τους λέγαμε οι geeks. Δηλαδή όταν κάποιος υπερανέλυε καταστάσεις και στατιστικές και έρευνες κτλ. Αλλά δεν φαινόταν τόσο πολύ στην πράξη. Δηλαδή δεν το έβλεπες πάνω του, αλλά εξακολουθούσε να πολεμάει για αυτές τις στατιστικές, γιατί σε τάδε επαναλήψεις, τάδε κιλά, τάδε διαλύματα, συγκεκριμένα όλα με βάση τις έρευνες, ήταν η ατάκα που ακούγε συνέχεια. Πλέον βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο κόσμο να ασχολείται με αυτό. Θεωρείς ότι ο κόσμος πλέον έχει βγει. Τώρα σε πάω σε τελείως άλλα μονοπάτια. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις αυτό που λέμε το bro science. Η επιστήμη που επικρατεί μέσα στα γυμναστήρια και όχι η επιστήμη με βάση τις έρευνες. Θεωρείς ότι πλέον καλά κάνει σιγά σιγά και ανεβαίνει το κομμάτι της έρευνας, ασχολείται περισσότερος κόσμος και σιγά σιγά φεύγει το bro science στην άκρη και εξαλείφεται σιγά σιγά και καταρρίπτονται μύθοι που ακούγονταν επί σειρά ετών μέσα στα γυμναστήρια. Ανακρίβειες μάλλον. Ότι είναι θετικό, αλλά εγώ δεν πιστεύω ότι θα μπορέσει ποτέ να εξαλειφθεί. Πάντα θα υπάρχουν αυτοί οι θαμώνες.
Και δεν είναι κακό. Έτσι, είναι ένα χαρακτηριστικό του χώρου. Αν δεν υπάρχει αιμονή με αυτό, δεν είναι κακό. Αιμονή ως προς τι, δηλαδή να πει κάποιος. Μπορείς να έχεις την άποψή σου, έτσι, αλλά αν δεν υποστηρίζεται με κάποια πολύ συγκεκριμένα δεδομένα, το πάνω μου δούλεψε, δούλεψε, αλλά δεν μου λέει κάτι. Προσφάτως είχα δει τώρα ένα βίντεο στο οποίο υπήρχε ένας πολύ γνωστός άνθρωπος του χώρου από το εξωτερικό, ο οποίος ασχολείται πάρα πολύ με το κομμάτι της έρευνας και πήγε σε ένα γυμναστήριο και μίλησε μάλλον μέσα σε ένα βίντεο για έναν άνθρωπο ο οποίος είχε αναφέρει κάτι στα social media και το κατέριψε με δεδομένα, με όμορφο τρόπο. Και τυχαίνει αυτός ο άνθρωπος να είναι στο ίδιο γυμναστήριο που είναι και αυτός. Ο άνθρωπος τον οποίο του κατέριψε τα λεγόμενα ήταν 3 φορές ο ερευνητής. Και εμείς στο γυμναστήριο όταν συναντήθηκαν, είναι αυτό που είπες μόλις, γύρισαν ανάποδες και το τραβήξαν και σε βίντεο. Δηλαδή πήγε στα άκρα αυτό το πράγμα, ότι ξέρεις τι, ποιος εσύ να καταρρύψεις τα δικά μου δεδομένα που εγώ τα ξέρω και εγώ είμαι 3 φορές εσύ και εσύ απλά δεν μας ασχολείσαι με μελέτες. Αυτό ήταν ένα ακραίο φαινόμενο, περιστατικό μάλλον, το οποίο πήγε βέβαια στα άκρα. Σκέψω ότι αυτό μπορεί να συμβεί, αλλά εγώ θα σου πω ότι ακόμα και σε επιστημονικά συνέδρια, που είναι με στήρα αποτελέσματα ερεύνης, χωρίς καμιά πρακτική εφαρμογή, μπορεί να υπάρξει κατάρριψη κάποιων θέσεων. Μπορεί να υπάρξουν έρευνες που να βγάλουν αντίθετα αποτελέσματα. Αυτό υπάρχει. Ναι, αυτό είναι που λέμε ότι μύθοι που έχουν καταρριφθεί. Η επιστήμη δεν έχει απαραίτητα με την κατάρριψη μύθων. Ήταν αποτέλεσμα δεδομένων. Ήταν μια έρευνα που έβγαλε ένα αποτέλεσμα και καταρρίφθη από μια επόμενη. Αυτό υπάρχει. Είναι, το κομμάτι της άσκησης του ανθρώπινου οργανισμού είναι ζωντανό. Δεν έχει τόσα στεγανά. Οπότε καλό είναι να κρατάς και μια πισινή. Άρα, αυτό που είπαμε και νωρίτερα. Παρ' όλα αυτά θα σου πω ότι θα πας με βάση τα δεδομένα που έχεις μέχρι στιγμής. Δεν θα πεις ότι αφού όλα μπορεί να καταρριφθούν, γιατί να πιστέψω αυτό που μου πει η έρευνα. Απλά θα ξέρεις ότι μπορεί και η έρευνα να έχει κάποια λάθη. Ανά πάσα ώρα και στιγμή να αλλάξει και αυτή, ναι. Υπάρχουν ακόμα και οι μεταναλύσεις που μου ανέφερες πριν, που είναι ίσως το πιο στατιστικά ισχυρό εργαλείο που έχεις στα χέρια σου. Γιατί μια μετανάλυση έχει μέσα πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ερευνών που τις επεξεργάζεται στατιστικά. Ακόμα και αυτό, αν δεν έχει γίνει με σωστή επιλογή, θα σου βγάλει λάθος αποτέλεσμα. Υπάρχουν ακόμα και έρευνες που για να βολέψει τον ερευνητή θα τις πειράξει λίγο για να βγάλει το αποτέλεσμα που θέλει. Ναι. Κάθε φορά δηλαδή έχεις ένα πολύ μεγάλο φάσμα πραγμάτων που πρέπει να κοιτάξεις πριν καταλήξεις σε μια άποψη. Και φυσικά ο καθένας έχει τελικά το δικαίωμα στην άποψή του. Από εκεί και πέρα, το αν και κατά πόσο θα είναι μονικός με αυτήν, θα είναι υπόλοιπο των πράξεων του. Ναι, δεν το συζητάμε. Βέβαια, αυτό έρχεται και σε αυτό που αναφέραμε νωρίτερα, ότι αν κάποιος θέλει να εξελιχθεί, σίγουρα δεν πρέπει να εφησυχάζεται με όλα αυτά τα οποία γνωρίζει ήδη, γιατί ο χώρος μας εξελίσσεται, βγαίνουν καινούργια δεδομένα, δεν φτάνουν αυτά που ήδη γνωρίζουμε, συνεχώς αλλάζουν και θεωρώ ότι είναι πλέον απαραίτητο κάποιος να είναι updated, να γνωρίζει πράγματα, να διαβάζει κάθε τόσο για πράγματα τα οποία ήξερε, αν όντως ακόμα ισχύουν ή αν έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Είναι πολύ χρήσιμο. Καταρχήν θα σου πω ότι και για το personal αλλά και για τη διδασκαλία, όπως είναι πιο εύκολα προσβάσιμη πληροφορία σε σένα ως επαγγελματίας, έτσι είναι πιο εύκολα προσβάσιμη πληροφορία πλέον και στον ασκούμενό σου. Και εκείνος δηλαδή μπορεί να ανοίξει μια σελίδα στο ίντερνετ και να ψάξει και να διαβάσει και να ακούσει και να σου πει ρε Σιάρη, αφού διάβασα αυτό, ισχύει? Αν εσύ δεν είσαι ενημερωμένος, θα πρέπει να και είναι μάλιστα και πολύ συχνό απαντήσεις πιστικά. Το κακό, ξέρεις ποιο είναι, ότι σου τρώει χρόνο αυτό το πράγμα, γιατί όντως βλέπεις ανθρώπους εκεί έξω που βγαίνουν και παρουσιάζουν κάτι άλλο και όντως θα το έχεις διαβάσει αυτό το πράγμα, θα το έχεις αναλύσει, θα το έχεις τεκμηριώσει και θα σου έρθει την άλλη μέρα ένα ασκούμενο στον οποίο τον έχεις πολύ καιρό και θα σου πει, μα εγώ είδα στην τάδε πλατφόρμα, είδα αυτό να λέει αυτό. Είδα εκείνον να το κάνει έτσι. Ενώ εσύ μου λες τόσο καιρό. Και να γίνεται πάρα πολύ συχνά αυτό το πράγμα. Σε αυτόν τον άνθρωπο πώς το αντιμετωπίζεις? Τι του λες, κόψε τις πλατφόρμες και εμπιστέψουμε? Όχι απαραίτητα, αλλά θα πρέπει να έχεις κάνει σαφές εξ αρχής κάτι που είναι δεδομένο και αληθές. Η προπονητική, εκτός από επιστήμη, είναι και τέχνη. Και τι εννοώ με αυτό? Ότι η προπονητική είναι μια σύνθετη επιστήμη που βασίζεται σε πολλές επιμέρους.
Έχεις λοιπόν ένα πολύ μεγάλο πεδίο γνώσεων που σε βάζει να επιλέξεις έναν τρόπο για να πετύχεις ένα προπονητικό αποτέλεσμα. Όμως υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να πετύχεις το συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Εσύ πρέπει να επιλέξεις το συγκεκριμένο δρόμο που θα είναι πιο αποδοτικός για τον δικό σου ασκούμενο. Okay. Έχεις πολλές επιλογές στο πώς θα το κάνεις. Δεν υπάρχει κάποια νόρμα που να σου πει ότι μόνο έτσι γίνεται. Υπάρχουν πολλές σωστές επιλογές επιστημονικά για να πετύχεις ένα αποτέλεσμα. Το ποιο θα επιλέξεις έχει να κάνει με το ποιον έχεις απέναντί σου. Όσο καλά μπορείς να επιλέξεις έναν τρόπο που θα ταιριάξει στον ασκούμενό σου. Και μπορεί να επιλέξεις τον σωστό τρόπο, αλλά μην ταιριάζει. Ή να μην τον έχεις πείσει ότι ταιριάζει. Δεν είμαι τόσο καλός στις πωλήσεις για να τον πείσω εγώ, να σου πω την αλήθεια, οπότε θα το αφήσω για άλλον. Ναι. Εκεί είναι το πρόβλημα τώρα, ότι ενώ τα λες όλα, ότι μπορεί να είναι ένα από τα προβλήματα, ότι ενώ τα λες όλα, να σου πει ότι ξέρεις τι, εγώ. Να σε έχει συνεχώς σε πώς να το πω, σε ένα ερωτηματικό ότι μήπως δεν γίνεται έτσι, μήπως γίνεται έτσι όπως το λέει αυτός, γιατί αυτός φαίνεται να είναι πιο μειώδης από σένα, μήπως φαίνεται πιο γρήγορος από σένα, μήπως ισχύει αυτό και δεν ισχύει αυτό που μου λες τόσα κάνα 2 χρόνια τώρα. Δηλαδή εκεί πρέπει να, με κάποιο τρόπο, χωρίς να τον αποθαρρύνεις, να κλειδώσεις ότι ξέρεις τι, εμπιστέψουμε και ξέρω τι κάνω. Πρέπει να βρεις τον τρόπο που θα πεις τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Και αυτό λοιπόν βλέπεις ότι είναι εξατομικευμένο. Είναι η αρχή της ατομικότητας. Πρέπει να βρεις τον κατάλληλο δρόμο και τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Κάθε άνθρωπος έχει διαφορετικές ανάγκες, διαφορετικές ικανότητες και διαφορετικές επιθυμίες. Εσύ, σαν σωστός coach, πρέπει να βρεις πώς θα εξυπηρετήσεις αυτόν τον άνθρωπο. Να πεις, ξέρω ότι η μυϊκή υπερτροφία είναι αυτό και αυτό και αυτό. Μα δεν μ' αρέσει, δεν με νοιάζει να αυτό και αυτό και αυτό. Δεν θα κάτσει να κάνει μαζί σου. Να μείνεις και απόλυτος. Δεν έχει λόγο. Θα πρέπει να βρεις αυτό που θα ταιριάξει σε αυτόν. Και να είναι σωστό. Δεν σου λέω να τον εξαπατήσεις, να του πεις: OK, θα κάνουμε κάτι που είναι λάθος, μόνο και μόνο επειδή σ' αρέσει. Αλλά θα πρέπει να βρεις τρόπο να το ταιριάξει σε αυτόν τον άνθρωπο. Και αυτό έρχεται και σε αυτά που έλεγες και νωρίτερα για τη μεταδοτικότητα. Μπορεί να έχεις 1.000.000 γνώσεις μέσα στο κεφάλι σου, αλλά να μην έχεις τον τρόπο να τις μεταδώσεις και έξω και να μην πιάνουν τόπο, αλλά όχι να είσαι καλός στο κομμάτι της διδασκαλίας, για παράδειγμα. Και... όλα πρέπει να βρεις τον τρόπο. Τι. Θα θέλω να σου προσθέσω κάτι ακόμα σε αυτό. Ότι πολλές φορές η αποτυχία στην προπονητική είναι κομμάτι της διαδικασίας. Δηλαδή δεν μπορείς να πετύχεις με όλους. Δεν γίνεται. Είναι φύση αδύνατο. Οι καλύτεροι προπονητές δεν έχουν πετύχει με όλους. Δεν γίνεται να ταιριάξουν όλοι με όλους. Θεωρώ ότι αυτό είναι πρακτικά αδύνατο. Είναι όπως και στις ανθρώπινες σχέσεις. Δεν ταιριάζουν όλοι με όλους. Δεν μπορούμε όλοι να είμαστε φίλοι. Ευγενικοί μπορούμε να είμαστε με όλους. Είσαι άνθρωπος ο οποίος αν σε ρωτήσει κάποιος για το αν ισχύει κάτι ή αν με αυτόν τον τρόπο γίνεται κάτι, θα το απαντήσεις σαν προπονητής και σαν coach. Μιλάω πάντα έτσι. Ναι, έτσι γίνεται. Είμαι σίγουρος, είναι απόλυτο αυτό που σου λέω, ή εξαρτάται. Όπως έχεις ήδη αντιληφθεί, το εξαρτάται είναι ίσως, το έχω πει περισσότερες φορές και από τη Γαλάνη. Την Αλεξίου, όχι την Αλεξίου, συγγνώμη. Θα μπορούσε κάποιος να είναι απόλυτος. Θα σου πω ότι σε κάποια πράγματα υπάρχει απολυτότητα, ναι. Είναι κάποια πράγματα που είναι άσπρο ή μαύρο. Δεν είναι πολλά, αλλά υπάρχουν. Σε αυτά θα πρέπει να είσαι απόλυτος. Γιατί δεν επιδέχονται αμφισβήτησης. Ναι. Έτσι. Αλλά στα περισσότερα υπάρχουν υποπεριπτώσεις που δεν μπορείς να τις καλύψεις πολύ εύκολα με ένα ναι ή με ένα όχι. Οπότε είμαστε υπέρ του εξαρτάται. Κύριε Αλέξανδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ήσασταν υπέροχος. Εγώ ευχαριστώ. Άρη, ήταν εξαιρετικό να ξαναμιλήσουμε. Να ξαναμιλήσουμε εννοώ, γιατί συνήθως το κάναμε σε προσωπικό επίπεδο, τώρα το κάναμε και λίγο πιο... Και θα τα ξαναπούμε, σίγουρα, όπου θα αναλύσουμε ακόμα περισσότερα πράγματα, γιατί θέλω να μάθω πολλά περισσότερα πράγματα. Βασικά, θέλω να πούμε προς τα έξω πολλά περισσότερα πράγματα για σένα, για τα καλά εκείνα τα χρόνια. Τότε που είχες... Μαλλιά, όχι, ας μην πούμε γι' αυτό. Δεν ήθελα να το πω εγώ, αλλά τέλος πάντων. Κάτι άλλο ήθελα να πω. Αλέξανδρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή χαρά που μας έκανες και μας μίλησες. Δεν το περίμενα θα μας μίλησες, ας πούμε, αλήθεια. Σε είχα λίγο πιο μαζεμένο. Δεν ήξερα ότι με τις κάμερες και με τα μικρόφωνα τα πας τόσο καλά, αλλά κύλησε πάρα πολύ ωραία. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και θα χαρώ να τα ξαναπούμε, Άρη. Και κάπου εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Εσείς μην ξεχνάτε, αν θέλετε να στηρίξετε αυτήν εδώ την προσπάθεια και αυτό εδώ το καινούριο project, να πατήσετε like, subscribe και φυσικά
καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο. Και καλό θα είναι, αν θέλετε να έχουμε ένα interaction και να μας προτείνετε και εσείς θέματα τα οποία θέλετε να συζητηθούν στα επόμενα επεισόδια, να μας αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω από το βίντεο. Αυτά. Να είστε καλά και καλή συνέχεια.